έκανε ο Ναρίτα, το έκανα κι εγώ. Το έκανα ο Σπάι, το έκανα κι εγώ. Να, περίμενε. Όλα τα παλιά αγοράζει, μισό. Τα απλωμένα μες στο σπίτι, περίμενε. Αυτό είναι άλλο πλυντήριο, δεν είναι εκείνο εκεί που είχα πει. Περίμενε. Να ανοίγει η πόρτα. Παλιά κάγκελα, παλιά αρχίδια, παλιά γαμό το σπίτι σου, γαμιόλι. Τα θέλει η μαμά σου, τα θέλεις κι εσύ. Τα σίκα, τα καρύδια και το έξω και το γλυκό κρασί. Ναι, ρε, και πού θα βάλω εγώ τώρα δηλαδή? Γιατί κάνει αυτή τη μαλάκια? Τι έχει γίνει ρε Πούστη? Ρε Πούστη, τι είναι αυτά ρε Πούστη? Το γιατί πήγε εδώ αυτό? Τι είναι αυτό ρε παιδιά που αυτό εδώ? Τι είναι αυτό που πήγε εδώ? Τι κόλος? Το μουνί της θειάς σου της χαμιόλας ρε. Αυτό που ήταν τώρα? Έλα εδώ είσαι, εδώ. Να το! Τίποτα, κανένα ενδιαφέρον. Μισό λεπτό, κάτσε να βάλουμε εδώ πέρα. 2. Όχι. Επειδή ήταν παραστρατημένος και έτσι. Ναι. Έτσι, ναι. Έτσι. Σωστά. Τι να γράψω τώρα? Πώς θα γράψουμε το ένα χέρι ρε μαλάκια? Σου γράφουν τα δύο. Δεν μπορώ και έχω φτύσει τώρα εδώ πέρα. Τι πουτάνα γίνεται. Λοιπόν. Ναι, πρέπει να το βάλω και στο 400% για εξτραγώνες τον καβά όλα. Μπράβο. Δεν μπορώ ρε παιδιά. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Πού είχατε την κάμερα ρε, πώς τη γράφατε? Πού την είχατε? Σκάσε και εσύ λίγο. Λοιπόν, όχι. Περπατούσα. Εντάξει. Και εκεί που πήγαινα. Πού, όπα. Ναι, πήγαινσα. Που πήγαινα. Να, του έκανε το άλλο. Βλέπω έναν μπούστι. Να. Εντάξει, λέμε ένα μπούστι να έχει παρκάρει. Πού? Αλλού πάνω στη διάβαση των πεζών. Ρε μαλάκες. Ωραία, τώρα λοιπόν για να συνεχίσω σας χαιρετώ.